Τσιαντάκη. Και πάλι Νιόμπιας, παράλληλη σέντρα για το Μαχλά, για παλιά και το Μαχλάς και 1-0. 1-0 για την ελληνική ομάδα. 68 λεπτό. Έξοχη σέντρα, έξοχο το γύρισμα από τον Νίκο Μαχλά, που σημειώνει το τρίτο γκολ στην καριέρα του με τα χρώματα της αγγλικής ομάδας. Κυρίες και κύριοι, το τι γίνεται εδώ δεν περιγράφεται. Ελλάδα-Ρωσία 1-0 με τον γκολ του Μαχλά στο 68ο λεπτό, και εσείς έχετε την δυνατότητα να θαυμάσετε αυτόν τον έξοχο κόσμο, αλλά και το ηρωικό παιδί από την Κρήτη, τον Νίκο Μαχλά του Όφη, 20 χρόνων, πέμπτη συμμετοχή, τρίτο γκολ. Έξοχο το γκολ. Ναι, είναι ένα γκολ που αξίζει φυσικά όλη μας την φωνή, όλη μας την κραυγή. Συγχωρέστε το πάθος, συγχωρέστε αυτή τη φωνή, όμως παίζει η εθνική μας ομάδα. Η εθνική ομάδα που αυτή τη στιγμή προηγείται με 1-0 ύστερα από ένα έξοχο γκολ. Αλέκο Θεοφιλόπουλο, ακούμε. Στον Αλέκο Θεοφιλόπουλο το μικρόφωνο. Τσερτσέσοφ εδώ, τι να πει, βλέπει απλώς την γωνία που κατέληξε η μπάλα μετά την έξοχη κεφαλιά του Νίκου Μαχλά. 1-0. Ο αγώνας έχει διακοπεί και αυτό είναι αυτονόητο με την εικόνα που βλέπετε. Μάλλον που δεν μπορείτε να διακρίνετε εσείς. Γιατί από τα καπνογόνα, τις φωτοβολίδες που έχουν πέσει στο Ολυμπιακό στάδιο, ο διαιτητής, ο κύριος Τυράμπα, δεν μπορεί να δώσει την έναρξη